Ελλάδα δεν πουλιέται. Greece is not for sale. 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 We occupy the streets from New York to Greece. We occupy the streets from New York to Greece. We occupy the streets from New York to Greece. Germany and France, Get out of our beds! Germany and France! Get out of our beds! Germany and France! Get out of our beds! Έναν μήνα για να ετοιμαστούμε την ελληνική παράλαση, εκεί να κάνουμε τη διαδήλωση. Ναι, αλλά και μια και είμαστε τώρα εδώ πέρα, όλοι μαζί πρέπει να πετιάμε. Greece is not for sale. Ελλάδα δεν πουλιέται. Και να πω όλος ο κόσμος να κάνει respect την Ελλάδα. Ακόμα και αν εκπαιδεύσει αυτός και που φτάσαμε λόγω του συστήματος του λαοπλάνου, να μην πω Αθηνών, πρέπει να γίνει respect η Ελλάδα. Πρέπει να τη σεβαστούμε όλοι. Εγώ το λέει